Περίμενα, όχι. Come back. Once, come back. Out. Αποφασισμένος. Φαίνεται. Κάτι έκανε με τη ρακέτα. Φυσικά αυτοί οι παίκτες χρησιμοποιούν πανάκριβες ρακέτες και όχι μία σε κάθε αγώνα. Παίρνουν περίπου 4 πάντα μαζί τους. Τι έγινε Τσόγκα, έχουμε θέμα. Ακούμπησε φίλε άκυρο, δεν μετράει. Το σκορ. Αλλιώς θα είχα γυρίσει πίσω και θα την προλάβαινε. 15-40. 30-15. 30. Με κλέβει, αλλά δεν πειράζει. Πάει νεόδωρος πάντως. Θα το πάλι. Όχι ρε πουτάνα. Το κόβουμε και αυτό. Αυτό κόψτε. Τι κάνει και τον εκνευρίζει. Είναι από χωριό της Γαλλίας. 15-40. 40 εσύ. 40, ναι. 2-1, το τι παίζουμε τώρα, αφού είναι τελειωμένο. Δύο-ένα. Συνεχίζεται. Να το δώσω. Για τον γαμό του. Ο νικητής μας. Θα δώσει και το άλλο άραγε. Η συνέχεια τώρα.